Μια σημαντική και ευχάριστη είδηση. Η πρωτεύουσα συγκαταλέγεται στους 20 κορυφαίους προορισμούς του κόσμου, όπως τους κατέγραψε τουλάχιστον το National Geographic. Το λιμάνι της, η νυχτερινή ζωή, το παραδοσιακό κέντρο και η κουζίνα είναι τα μεγάλα πλεονεκτήματα της πόλης. Λιμάνι, Μοδιάνο, Λαδάδι, Κάνο Πόλη, αλλά και μπακαλιαράκια, μπουγάτσα, βομβίδια. Μέρη και γεύσεις που ανέδειξαν τη Θεσσαλονίκη ως ένα από τα 20 σημεία του πλανήτη που πρέπει κάποιος να επισκεφτεί μέσα στο 2013, σύμφωνα με το National Geographic. Είναι ερωτεύσιμη πόλη, μαγευτική. Το όρημα φρούτα στους πάγκους του Καπάνη, οι τενεκέδες με τα τυριά στην Ερμού, τα μποέμικα στέκια στο παραδοσιακό κέντρο, αλλά κυρίως οι ταβέρνες και τα εστιατόρια της μπορούν να τραβήξουν από τη μύτη και τον πιο απαιτητικό επισκέπτη μας, λένε οι ξένοι. We like the sea, we like the atmosphere is nice. Ακόμα και από Τουρκία ήρθε κάποτε ένας πελάτης και έγραψε ένα χαρτί βομβίδια και κοσμάς. Αν και το ψητό καλαμάρι δεν αποτελεί παραδοσιακό μεζέ της πόλης, ωστόσο το περιοδικό παρακινεί τους επισκέπτες της να το δοκιμάσουν, συνοδευόμενο από ένα ποτήρι λευκό μακεδονιτικό κρασί. Τα πανύψηλα βυζαντινά τείχη, οι σκεπαστές αγορές, τα καλτερίμια στα λαδάδικα με τα πολύ βανανικά στέκια, τα μπαράκια, τα καφέ, οι άνθρωποι. Το περιοδικό κάνει ιδιαίτερη μία σε κάθε ένα από αυτά. Έχει τη δική της μυρωδιά η Θεσσαλονίκη. Είναι το λιμάνι, είναι οι ταβέρνες της, είναι οι άνθρωποι, είναι τα σπίτια. Η κουλτούρα της πόλης και οι νέοι άνθρωποι της δεν περνούν απαρατήρητοι. Είναι αυτοί που επιστρέφουν για να ξεκινήσουν κάτι νέο στα παραδοσιακά σημεία της πόλης. Στην Ευρώπη οι στοές είναι κάτι μοναδικό. Το προτιμούν να κάθονται σε κλειστούς χώρους, παρεΐστικους, ζεστούς. Ο συντάκτης του αφιερώματος σημειώνει πως ο καλύτερος τρόπος για να αισθανθείς στη Θεσσαλονίκη είναι να την περπατήσεις. Ειδικά με αυτόν τον τρόπο, οι επισκέπτες της Άνω Πόλης μπορούν να δουν σημεία και σοκάκια που είναι ίδια και απαράλλαχτα από την εποχή του Βυζαντίου. Εκτός από τις χρηστικές πληροφορίες, το περιοδικό δίνει και μια απαραίτητη συμβουλή σε όσους σκοπεύουν να επισκεφθούν την πόλη. Να δουν πρώτα την ταινία Ποτέ την Κυριακή για να πάρουν μια γεύση από φυσικές ομορφιές αλλά και μπουζούκια. Περνάει πολύς ξένος κόσμος, γεύεται τις παραδόσεις μας, γεύονται όλα τα προϊόντα μας, είναι πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Μαζί με τη Θεσσαλονίκη, στο κατάλογο του National Geographic συμπεριλαμβάνονται ακόμη η Μασσαλία, η Ραβένα, το Κιώτο της Ιαπωνίας, το Μαλάουι και η Ουγκάντα.